Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει την εφαρμογή EASEOS Partition Master Home Edition και θέλουμε να κάνουμε resize, να αλλάξουμε το μέγεθος του βασικού partition που περιέχει τα Windows, το NTFS. Πατάμε το κουμπί Resize Move, μικραίνουμε όσο χρειάζεται, εγώ θα το μικρύνω λίγο τώρα και μην αργήσει πολύ η διαδικασία, γύρω στα 80 MB το μίκρινα. Πατάμε OK και μετά το κουμπί Apply. Πατάμε Yes και μας ενημερώνει ότι για να γίνει αυτό, για να μικρύνει το partition πρέπει να κάνουμε reboot, δηλαδή να επανεκκινήσουμε. Πατάμε Yes και θα το κάνει αυτόματα. Ξεκινάνε πάλι τα Windows. Κάποια στιγμή θα ξεκινήσει το πρόγραμμα πριν φτάσουμε στο γραφικό περιβάλλον των Windows και θα μας ενημερώσει ότι θα ξεκινήσει σε 4, 3, 2, 1 δευτερόλεπτα. Βλέπουμε το πρόγραμμα να λειτουργεί, πρώτα τσεκάρει το partition, το ελέγχει για σφάλματα και μετά κάνει το resize. Δεν θα αργήσει πολύ γιατί δεν το έχουμε μικρύνει πολύ. Εδώ μας λέει ότι θα κάνει επανεκκίνηση από μόνο του σε κάποια δευτερόλεπτα. Περιμένουμε. Γίνεται η επανεκκίνηση. Μας ενημερώνει το πρόγραμμα ότι όλα γίνανε σωστά. Εκκινούν τα Windows. Και μόλις ξεκινήσουν θα πάμε να δούμε εάν όντως δημιουργήσαμε ελεύθερο χώρο. Εννοείται ότι ο χώρος για το Linux θα πρέπει να είναι αρκετά μεγαλύτερος από αυτόν που δημιουργήσαμε. Για να το δοκιμάσετε γύρω στα 5 GB, νομίζω είναι αρκετά. Εάν θέλετε μετά το μεγαλώνετε. Βλέπουμε εδώ ότι ο χώρος που ελευθερώθηκε είναι 81 MB. Και έτσι δουλεύει αυτό το πρόγραμμα.